γλώσσα και να λατρεύουν τους ίδιους θεούς όπως και οι Έλληνες. Αλλά αργότερα η ελληνική φαντασία προτίμησε να θεωρεί την Τρία σαν ασιατική πόλη και την περίφημη πολιορκία σαν το πρώτο γνωστό επεισόδιο σε ένα τέλειο αγώνα σημητών και αρίων Ανατολής και Δύσης. Βίλιας, Κορτέσης και Χάλιας. Ελάτε εδώ. Εμείς. Εσύ. Για ελάτε εδώ. Δεν τρέπεσαι ρε φίλια να κάνεις μάθηση την καθηγήτριά σου. Εγώ έβλεπα. Δεν μου λες Βίλιαν. Τι είδες? Να, λίγο μπουτάκι. Πώς είδες μπουτάκι, Ένα μήνα αποβολή. Μπράβο. Εσύ Κορτέση. Τι εγώ. Εσύ λέω. Τι είδες? Άρε, λίγο, πάρα πολύ λίγο. Και σκυλοτάκι. Πώς είδες σκυλοτάκι, Λίγο. 3 μήνες αποβολή. Μπράβο. Εσύ το πας. Εγώ και φιλίσματα που είδα, λέω να φύγω και να έρθω του χρόνου.